θα προσπαθήσουν πάση θυσία να μας αποτρέψουν, να μας φημώσουν, να μας πολεμήσουν, να μας αφανίσουν. Βέβαια, δεν ευθύνονται μόνο οι τελευταίοι πολιτικοί, απλά οι τελευταίοι είναι ό,τι χειρότερο μας έχει συμβεί ποτέ. Ήμασταν πάντα άτυχοι με τους πολιτικούς μας. Πάντα έμοιαζε το πολιτικό σύστημα να στέκεται απέναντι στους πολίτες και πολλές φορές και απέναντι στα συμφέροντα της χώρας. Δεν πρόκειται για πολιτικό σύστημα, πρόκειται για υπόλογο καθεστώς. Οι πολιτικοί μας, προφασιζόμενοι τη δημοκρατία και άρα έχοντας τη δική μας εξουσιοδότηση, έχουν μετατρέψει το πολίτευμα σε κάτι μόνιμα αυταρχικό και φασιστικό. Μίζερους μας αποκαλούν με βλέμμα απαξιωτικό, λες και είμαστε βάρος πάνω στην πλάτη τους και χυδεολογούν όταν φωνάζουμε την αλήθεια ότι δήθεν έχουμε βλέψεις και σκοπιμότητες. Λες και υπήρχε περίπτωση να αποτελέσουμε εμείς γρανάζι αυτού του συστήματος που σκότωσε τα παιδιά μας. Δεν θέλουν να μιλάμε για την αλήθεια. Τη μισούν την αλήθεια. Το ψέμα τους ταιριάζει Γάντι. Δεν διανοούνται να τολμάμε να κρίνουμε το μαγαζί τους. Τόσο βαθιά η αλαζονία τους. Να λένε μέσα στα κοινοβουλευτικά έδρανα τη Βουλή μαγαζί. Μέσα εκεί που θα έπρεπε να αποφασίζουν οι περιμών, ως εκπρόσωποι των συμφερόντων του λαού. Και εμείς, μια κοινωνία η οποία παραπέει, άρρωστη, βασανισμένη, όπου τίποτε γύρω της δεν λειτουργεί σωστά, δυσκολεύεται να αντιδράσει. Σε αυτό ποντάρουν και γι' αυτό άσπρη μέρα από δάφτους δεν πρόκειται να δούμε. Προσωπικά έχασα ό,τι πολυτιμότερο είχα και μόνο μέσα από αυτό τον πόνο μπορώ να διεκδικήσω τίμια για το ζωντανό μου παιδί, ότι δεν διεκδίκησα για το χαμένο μου παιδί. Μια δίκαιη και άξια χώρα. Και είναι ευκαιρία να το κάνουμε όλοι μαζί αυτό. Με ρωτάνε, τι μπορεί να κάνει μια κοινωνία απέναντι σε ένα τέτοιο ακούνητο και αντιδημοκρατικό καθεστώς. Σίγουρα να μην σιωπήσει, να μην σταματήσει να βγαίνει στους δρόμους, να φωνάζει και να διεκδικεί αυτό που θέλει. Ο Καζαντζάκης είπε, η δικαιοσύνη δεν θα έρθει μοναχή της, δεν έχει πόδια. Εμείς θα τη σηκώσουμε στους ώμους μας και θα τη φέρουμε. Πιστεύω το ίδιο και για την ελευθερία, το ευζήν, την αξιοκρατία, την προστασία, την ισότητα, την ευμάρεια, την ειρήνη, την ομόνοια, την ετοιμότητα, την αξιοπρέπεια, το σεβασμό και την αγάπη. Όλα όσα μπορούν να μας εξασφαλίσουν μια ζωή με ηρεμία και αρμονία. Αυτό μας αξίζει, αυτό θα έχουμε. Εμείς θα φέρουμε την άνοιξη. Μαζί με αυτούς που κατοικούν πλέον στον ουρανό, αλλά είναι συνεχώς δίπλα μας. Ευχαριστώ πολύ.